Ακούω πάντα τους ανθρώπους. Σε κάθε συζήτηση λένε ή υπονοούν την ίδια λέξη. Κρίση. Η κρίση γεννιέται από μικρές αδικίες και εγωισμούς. Οδηγείται όμως σε άμετρο φθόνο, δόλο και απέχθεια. Δεν υπάρχει σωτηρία, λένε. Αλήθεια, τι είναι χειρότερο, να μην υπάρχει ή να μην πιστεύεις στην ύπαρξή της? Γιατί έτσι δεν σε θέλουμε στην παρέα μας. Φύγε! Αυτό δεν είναι μπάλα, φύγε! Φύγε, παιδιά! Φύγε! Δεν σε θέλουμε! Δεν σε θέλουμε, τι δεν καταλαβαίνεις! Σαν το Διογέννη πήρα το φανάρι, ψάχνω μες στους δρόμους άνθρωπο να βρω. Ίσως πρέπει να βρω ψάχνοντας τον Άρη. Ίσως πρέπει μόνος μου να ζω. Μόνος μου να ζω. Αλλάξαν οι καιροί, δύσκολα χρόνια. Αλλάξαν οι καιροί, είδαμε πιόνια. Χαίρετο συγγενείς και ο γνωστός σου. Χαίρετο κόσμος όλος με το κακό σου. Μιλάμε σε μια οθόνη. Φίλους κάναμε πολλούς, μείναμε όμως μόνοι. Αναζητούμε όλοι μια παρέα. Στέλνουμε SMS για να περνάμε ωραία. Στέλνουμε SMS για να περνάμε ωραία. Αλλάξαν οι καιροί, δύσκολα χρόνια. Αλλάξαν οι καιροί, γίναμε πιόνια. Το φανάρι είναι η ανθρωπιά που κρύβεις μέσα σου. Και αν δεν τη βλέπεις, είναι παιδί σε έχει τυφλώσει το μίσος και ο φόβος για τα πάντα. Κι αν πάλι πάψεις να πιστεύεις σε αυτήν, μόνος, με ψεύτικους φίλους και πλαστά λόγια θα μείνεις. Τα έφερες? Ναι, τα έφερα, αλλά δεν νομίζω να έχετε κάποιο πρόβλημα. Τι είναι αυτά? Δεν θα σας σκοτώσω. Περίμενε, έχω κι άλλα. Έχω κι άλλα. Τι δεν μας κάνουν 10 λεπτά.
πήρα το φανάρι, ψάχνω μες στους δρόμους άνθρωπο να βρω. Ίσως πρέπει να βρω, ψάχνοντας τον Άρη, ίσως πρέπει μόνος μου να ζω. Για να μην σε ξαναδώ. Ίσως ο Διογέννης να μην βρήκε τον τέλειο ανθρώπινο χαρακτήρα που έψαχνα και ίσως να μην τον βρει ποτέ κανείς. Αν ξεκινήσουμε από τον εαυτό μας, πιθανόν μια μέρα να γίνουμε αυτό που αναζητούμε, στους φίλους, στους συνανθρώπους μας, στους συγγενείς. Αλλάξαν οι καιροί, δύσκολα χρόνια. Αλλάξαν οι καιροί, γίναμε πιόνια. Χαίρετο συγγενείς και ο γνωστός σου. Χαίρετο κόσμο σου. Έλα, μαμά. Ναι, γύρισα. Δεν θα ξαναφύγω, όχι. Το φανάρι της ελπίδας δεν σβήνει ποτέ. Μόνο εσύ ο ίδιος το ελέγχεις. Η κρίση στη φιλία, η κρίση στην οικογένεια, η κρίση στον άνθρωπο. Όλα θα τελειώσουν αν το επιλέξεις. Εσύ, ποιο τέλος επιλέγεις για τη δική σου ιστορία? Ψάχνω μες στους δρόμους άνθρωπο να βρω. Ίσως πρέπει μόνος